μέσα στον παράλληλό μου κόσμο. Λίγο ακούω από τον πραγματικό, αλλά εγώ είμαι στο δικό μου. Και κλέβω από τον άλλο και το βάζω στο δικό μου, ξέρετε. Και πότε αποφασίζετε να βγείτε από αυτό το Όταν τελειώσει. Όταν τελειώσει το τέλος εσείς το λέτε όμως. Βέβαια. Πριν ξεκινήσω να γράψω, είναι όλο το βιβλίο στο κεφάλι μου, σε κάθε περίπτωση. Ξέρετε κάτι, κυρία Τιβάνη, επειδή έχω παρακολουθήσει και τα βιβλία σας και την πορεία σας, είπατε μια κουβέντα πριν, ότι όταν δεν είμαι υποχρεωμένη να κάνω τα στοιχειώδη. Γιατί μου έχετε δώσει την εντύπωση ότι κάνετε λίγο έως καθόλου τα στοιχειώδη? Ναι, πράγματι. Απλώς τότε γίνομαι και γαϊδούρη. Αυτό, φτάνω σε σημείο δηλαδή γαϊδουριάς. Και όταν δεν γράφω, πάλι γαϊδούρη είμαι. Αλλά λίγο μικρότερο γαϊδούρι. Έχετε δηλαδή κατορθώσει να ζείτε έτσι όπως θέλετε? Ναι, νομίζω ναι. Σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Νομίζω είναι το κατόρθωμα της ζωής μου. Έχω κατορθώσει να ζω όπως ακριβώς θέλω. Και δεν με απασχολεί τι λένε οι υπόλοιποι γι' αυτό. Και νομίζω ότι αυτό βγαίνει και μέσα από αυτό το τελευταίο βιβλίο. Δηλαδή, ναι, είναι μια προτροπή κατά κάποιο τρόπο. Δεν είναι? Ναι. Είναι δηλαδή μια ζωή προκατασκευασμένη για την Νάντια και επαναστατεί σε αυτή τη ζωή. Ακριβώς. Δηλαδή υπάρχουν στοιχεία δικά σας μέσα. Απολύτως. Δηλαδή η ευχή μου προς τον κόσμο. Δηλαδή όταν βλέπω πολύ μικρά παιδιά, στην πραγματικά 8 χρονών, να έχουν φορέσει σχεδόν από το μεευτήριο, ακόμη πιο μικρά παιδιά, σχεδόν από το μεευτήριο, όπου γεννιέται το μωράκι και παίρνει τη ζωή σαν ένα κοστούμι και τη φοράει, και από εκεί και πέρα βλέπεις ότι ακολουθεί σαν υπνοβάτης, ζει τη ζωή του σαν να είναι υπνοβάτης, προκατασκευασμένα, προκαθορισμένα βήματα. Αυτό με αρρωσταίνει, δηλαδή όταν το βλέπω με αρρωσταίνει. Και είμαι σε ένα χώρο όπου κυκλοφορούν πολλά μικρά παιδιά, δηλαδή 18 χρονών είναι οι φοιτητές μου, μόλις έχουν τελειώσει το Λύκειο. Λοιπόν, και όταν τους βλέπω να φοράνε αυτά τα κοστούμάκια και να έχουν προδιαγράψει τα πάντα στη ζωή τους, αρρωσταίνω. Εγώ δεν ξέρω τι θα γίνω όταν μεγαλώσω. Αυτοί πώς μπορούν να ξέρουν και να αγχώνονται που δεν το έχουν υλοποιήσει αρκετά νωρίς, δεν έχουν πάρει το προφήσιση 13 ετών, ώστε να πάρουν τον TELF 14 ετών. Έχουν κάνει πλάνο. Οι γονείς τους. Υιοθετημένο από αυτούς όμως. Και έτσι πια χάνεται το όριο. Ποιο είναι το δικό σου, ποιο είναι του γονιού σου, ποιο είναι της κοινωνίας. Το κοστούμι ράβεται από όλους. Και εσύ θάβεσαι μέσα σε αυτό και πια γίνεται ο εαυτός σου. Εσείς πώς μπορέσετε να ράψετε μόνοι σας το κοστούμι σας? Γιατί είχα γονείς που δεν ήταν κοπτοραυτούδες. Είναι αλήθεια. Θυμόσαστε στην άλλη εκπομπή που λέγαμε για την αφιέρωση που τους έκανα στο εργαζόμενο αγόρι? Είναι μια αφιέρωση που την έκανα με όλη μου την καρδιά, γιατί δεν μου επέβαλαν ποτέ τίποτα παρά να είμαι ευτυχισμένη. Αυτό είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορείς να κάνεις σε ένα παιδί. Μπορούμε όμως να μην έχουμε κάποιες, πώς να τις πω, φιλοδοξίες για το παιδί μας? Δηλαδή, γιατί δεν μπορούμε? Υπάρχει μεγαλύτερη φιλοδοξία από το να είναι ευτυχισμένο το παιδί σου? Βέβαια. Ποια είναι η μεγαλύτερη? Όλα τα άλλα χάνονται. Δεν υπάρχουν όμως κάποια προκαθορισμένα πράγματα? Συζητάμε για να κάνουμε διάλογο, τα οποία λέμε ότι κάνουν την ευτυχία. Δηλαδή θα μπορούσατε να είσαστε ευτυχισμένοι αν δεν ήσασταν στο πανεπιστήμιο καθηγήτρια, αν γράφατε βιβλία τα οποία δεν ήταν επιτυχημένα, αν είχατε μια προσωπική ζωή. Θα μπορούσατε? Αν τα βιβλία μου δεν ήταν επιτυχημένα, βέβαια εννοείται θα μπορούσα να είμαι πολύ ευτυχισμένη. Αρκεί να μπορούσα να τα γράφω και κάποιος να μου τα εκδίδει. Δεν χρειάζεται να είναι επιτυχημένα. Ναι, άμα όμως θα ήθελα να δεν είναι. Θα ήθελε κανείς να τα εκδίδει, άμα ήταν να μην πουλήσουν κιόλας. Να μην πουλάνε και πάρα πολύ. Τέλος πάντων θα τα βρούμε στη μέση. Θα τα βρούμε αυτά. Κοιτάξτε, η ευτυχία του καθενός είναι η δικιά του συνταγή, απολύτως. Οπότε δεν μπορεί να σου ράψει κουστούμι ο άλλος. Δηλαδή, εγώ έχω πολύ ιδιόρυθμο τρόπο ζωής με τον οποίο είμαι ευτυχισμένη. Θέλω να μην με ξυπνάει κανένας το πρωί, για παράδειγμα. Αυτό για μένα είναι ευτυχία. Κάποιος άλλος θα νομίζει ότι είμαι τρελή που το λέω αυτό. Για κάποιον άλλον τα χρήματα είναι ευτυχία. Για μένα δεν είναι τα χρήματα. Καλά μου έρχονται, αλλά αν ήταν να διαλέξω, ας πούμε, θα διάλεγα να μην με ξυπνάει κανένας το πρωί. Εγώ πιστεύω ότι αν είχα ωράριο θα είχα μαραζώσει. Λοιπόν, σας λέω τώρα ένα απλό πράγμα. Ο πρώτος καφές που θα πιω το πρωί είναι ευτυχία για μένα. Όταν έχω ένα βιβλίο στο κομοδίνο μου και το περιμένω σαν να έχω λαβράκι, αυτό είναι ευτυχία για μένα. Αλλά κανείς δεν μπορεί άλλος να δει ότι αυτό είναι ευτυχία. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα κοριτσάκι, η Νίνα, που τις νύχτες δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Φοβόταν. Κάθε βράδυ, μόλις έκλεινε τα μάτια, ο ύπνος της έφερνε πολύ τρομακτικά όνειρα. Όσο περνούσε ο καιρός, γινόταν όλο και πιο εφιαλτικά. Ήταν αδύνατο να θυμηθεί τι έβλεπε, επειδή κάθε φορά που το προσπαθούσε, τρόμαζε τόσο πολύ.
Έκλαιγε μόνο και δεν μιλούσε. Οι γονείς της την πίεζαν να κοιμηθεί, όμως η Νίνα τους ξεγελούσε και καθόταν μέσα στο σκοτάδι ξάγρυπνη. Και την επόμενη μέρα στο σχολείο λαγοκοιμόταν κουρασμένη στο θρανείο. Δεν πρόσεχε πια στο μάθημα, ούτε έπαιζε με τους φίλους της στα διαλύματα. Τι άλλο είναι ευτυχία για εσάς? Είναι να πίνω καφέ με τους φίλους μου, να βλέπω εξαιρετικές ταινίες, να ταξιδεύω, να είμαι στο βουνό, να μην έχω στεγνό πρόγραμμα. Δηλαδή που να μου λέει, σχεδόν δεν σημειώνω τα ραντεβού μου, για να καταλάβετε, τόσο με στενεύει αυτό το πράγμα. Που να μου λέει, την Τρίτη θα κάνεις αυτό, την Τετάρτη θα κάνεις εκείνο, 5 με 6 αυτό, 7 με 8. Αυτό το πρόγραμμα κάπως με αγριεύει. Δηλαδή να έχω την αίσθηση ότι μπορώ. Ο Νικηφόρος ο Παπανδρέου, ο σκηνοθέτης του δευτέρου θεατρικού μου είχε πει κάτι πολύ καλό. Μου λέει, σε σένα αυτό που μου αρέσει είναι ότι έχεις ψυχική διαθεσιμότητα. Και εννοούσε αυτό που πραγματικά με νύχια και με δόντια το κρατάω. Να μην έχω φτιάξει ένα κορσέ, ώστε να μπορώ να αποφασίζω ό,τι θέλω, όποια ώρα θέλω. Αποφασίζω να πάω στην Παταγωνία, τάκ, να μπορώ να φύγω. Αλλά αν έχω χτίσει 200 υποχρεώσεις, δεν μπορώ να φύγω. Αυτό το έχετε αντιληφθεί ότι είναι μια πολυτέλεια που έχετε επιτύχει στη ζωή σας? Βέβαια. Πολυτέλεια από κάθε άποψη. Βέβαια. Η απόλυτη πολυτέλεια. Η απόλυτη πολυτέλεια. Βέβαια. Γιατί αν δεν είναι αυτό, τι είναι? Να μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Από πίσω στο βιβλίο σας γράφετε ότι είναι ένα βιβλίο αφιερωμένο σε όσους δεν χωράνε στη ζωή τους. Αυτό είναι το πρώτο σκέλος. Και το δεύτερο είναι και δεν ξέρουν γιατί. Να πάρουμε πρώτα όσους δεν χωράνε στη ζωή τους. Μήπως πάρα πολλοί πια δίπλα μας δεν χωράνε στη ζωή τους? Είναι χαρακτηριστικό με αυτό το βιβλίο πόσο πάρα πολλοί δεν χωράνε πια στη ζωή τους, που σημαίνει πόσο πια έγινε ασφικτικό το κουστούμάκι που λέγαμε. Ότι όταν βγήκε το βιβλίο με παίρνανε διάφοροι άνθρωποι, από δημοσιογράφους, συναδέλφους από τη σχολή, συναδέλφους συγγραφείς και άγνωστοι τελείως άνθρωποι, οι οποίοι μου λέγανε, οι οποίοι ήταν σε διάφορες ηλικίες, από 18 έως 75 ξέρω εγώ, οι οποίοι άντρες, γυναίκες και παιδιά, οι οποίοι μου λέγανε, αρχίζανε όλοι με την εξής φράση. Ήθελα να σας πω ή να σου πω, αν ήταν φίλος, ότι διάβασα την Νάντια και είμαι η Νάντια. Θα γελάσεις, αν ήταν άντρας μου θα γελάσεις με αυτό που θα σου πω, αλλά είμαι η Νάντια. Και έλεγα σε όλους, όλοι είμαστε η Νάντια. Δεν θα γελάσω καθόλου. Γι' αυτό την έγραψα την Νάντια, γιατί ξαφνικά έγινε μια κριτική μάζα οι Νάντιες που κυκλοφορούσαν. Είναι πάρα πολλές οι Νάντιες γύρω μας. Και πολλές είναι πολύ κρυφές. Ναι. Βλέπεις δηλαδή πολύ ευχαριστημένους ανθρώπους, πολύ χαμογελαστούς executive directors, και από μέσα υπάρχει μια Νάντια από ασφικτιά. Δόξα τω Θεώ. Αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο, πολύ παρήγορο. Τι είναι αυτά τα στοιχεία που τροφοδοτούν Νάντιες στη ζωή μας? Ότι έχει γίνει ασφικτικό το κοστούμι. Εντάξει, η οικογένεια ήταν το πρώτο που είπαμε, που ξεκινάμε προκαθορισμένα από το σπίτι μας. Μετά. Δηλαδή, εγώ θα σου πω, χαρακτηριστικά το εξής. Βλέπω τον τρόπο που μεγάλωσα εγώ και τον τρόπο που μεγαλώνουν τα νύψια μου. Δηλαδή, είναι αδύνατον να αντέξει ο γονιός, και ο πιο καλοπροαίρετος, την πίεση που δέχεται από την κοινωνία, που λέει ότι για το παιδί σου δεν έχει χώρο. Για να βρει δουλειά θα πρέπει να φάει άλλα 100. Να είναι ο καλύτερος άλλων 100. Που σημαίνει ότι πρέπει να πάρει το proficiency 13, δεν χρειάζεται να το πάρεις 20, το παίρνουμε και 20 και 22, ναι. Χαλαρά. Αυτός πρέπει να το πάρει 13. Γιατί μετά έχει τα DELF, μετά έχει τα υπόλοιπα. Λοιπόν, το πρόγραμμά του είναι, και πρέπει να είναι και αθλητής, διότι είναι περιφρονητέος, αν είναι, θα είναι λαπάς άμα δεν είναι μόνο διαβάζει και δεν κάνει και ένα αθλητισμό. Και λίγο μουσική να μην ξέρει. Πρέπει να κάνει και όργανο. Εμείς λοιπόν ήμασταν αμολυτά και παίζαμε στο δρόμο, και αυτά έχουν ένα πρόγραμμα 13 ετών που είναι όλη την ημέρα. Να πώς γίνονται οι Νάντιες. Αυτά τα παιδιά ήδη είναι έτοιμα να σαλτάρουν. Και όταν έρχονται στο πανεπιστήμιο είναι έτοιμα να σαλτάρουν. Αν δεν κάνουν κάτι δηλαδή. Και ποιες είναι οι διαφυγές που μπορεί να βρει κάποιος όταν έχει μπει σε αυτό το κουστούμάκι που λέμε? Τι διαφυγές πια στα 18 σου να έχεις? Κοιτάξτε, είναι δύσκολο. Δηλαδή, όταν όλα σου ψιθυρίζουν, επίσης δεν υπάρχει πολιτικοποίηση που πάντα ήταν ένα μονοπάτι διαφυγής που έλεγε τα αντίθετα από ό,τι ζητούσε, ας πούμε, η κοινωνία. Τώρα δεν υπάρχει από πουθενά. Η μόνη ελπίδα που μπορεί να έχει κάποιος είναι ο εαυτός του. Δηλαδή, να του έχει μείνει ένα κομμάτι ζωντανό, να μην έχει πεθάνει πλήρως,
εντός του, να το έχει μείνει ένα κομμάτι ζωντανό και αυτό το βράδυ να του μουρμουρίζει. Για να του λέει, αυτό διάλεξες. Γι' αυτό ήρθες. Αυτό είναι σίγουρο που θες να κάνεις. Και κάποια στιγμή οι φωνές να γίνουν πολύ ανησυχητικές και να πηδήξει την μπάρα. Πώς μπορούμε να κρατήσουμε ζωντανό αυτό το κομμάτι του εαυτού μας? Πρέπει να το προσέχουμε, είναι δικιά μας ευθύνη. Δηλαδή... Εγώ πάντα πίστευα ότι ο χειρότερος εχθρός μου είμαι εγώ, όπως και ο καλύτερος φίλος μου είμαι εγώ. Κανείς έξω δεν μπορεί να μου κάνει τίποτα. Εγώ βλάπτω τον εαυτό μου, εγώ τον ωφελώ. Άρα λοιπόν εγώ έχω την ευθύνη του εαυτού μου. Πρέπει να τον προσέξω τον εαυτό μου. Γενικά, όπου δεν δίνουμε προσοχή, πεθαίνει το πράγμα. Φυτό δεν το ποτίσουμε, ψόφισε. Ζώο δεν το χαϊδέψουμε, ψόφισε. Και τον εαυτό μας, αν δεν το φροντίσουμε, ψόφισε. Μέσα στη φροντίδα του εαυτού μας, τι βάζετε? Χρόνο για τον εαυτό μας, χρόνο. Για παράδειγμα. Χρόνο. Άλλη μια πολυτέλεια που δεν μπορούν όλοι να την έχουν. Μπορούνε μια χαρά. Μπορούνε. Δηλαδή χρειάζεται μια στιγμή, αυτό που παθαίνει η Νάντια, να βγει έξω από τον εαυτό της, να πηδήξει λίγο έξω, να κάνεις 2 βήματα πέρα από τη ζωή σου και να δεις, όλα αυτά μου χρειάζονται. Όλα αυτά που κάνω είναι χρήσιμα. Να πάρω τη θεία μου τη Ρινούλα 37 τηλέφωνα είναι χρήσιμο? Πού μου χρειάζεται? Είναι τυπικό. Να πάω στη δεξίωση του Πρίτανη χρειάζεται? Όχι. Δεν χρειάζονται πολλά πράγματα από αυτά που κάνουμε. Τα κάνουμε πνευματώντας. Τα περισσότερα. Ναι. Οπότε αν αρχίζεις και αυτά πετάς, τα πρέπει. Είναι αυτά τα πρέπει. Αν αρχίσεις και πετάς, θα δείτε ότι και οι άλλοι δεν αντιδρούν. Εγώ δεν συνάντησα μεγάλες αντιδράσεις στη ζωή μου δηλαδή. Σας δεχτήκαν έτσι? Ναι. Αν είσαι εσύ αποφασισμένος ότι αυτό είσαι, θα σε δεχτούν και οι άλλοι. Αν δεν είσαι δολοφόνος βεβαίως, έτσι. Βέβαια, κυρία Διβάνη, βοηθάει να σας δεχθούν έτσι, γιατί είσαστε στο πανεπιστήμιο καθηγήτρια, είσαστε επιτυχημένοι συγγραφέας. Δηλαδή όλα αυτά τα πράγματα βοηθούν να δεχθούμε τις ιδιαιτερότητες του άλλου. Εγώ τα έκανα αυτά. Ναι. Δεν μου τα έφερε ο κ. Βασίλης. Εσείς? Παρότι στον Άγιο Βασίλη πιστεύετε? Απροπό. Πιστεύω απόλυτα. Αλλά ωστόσο εγώ τα έκανα. Εσείς τα κάνετε. Δηλαδή έκανα για τον εαυτό μου τις επιλογές που μου οδήγησαν στη ζωή που θέλω να κάνω. Εγώ θυμάμαι τη μητέρα μου έλεγε, όταν ήμουν μικρή και πήγαινα σχολείο, τι δουλειά θα βρεις εσύ, παιδάκι μου, που δεν μπορείς να ξυπνήσεις το πρωί? Και της έλεγα, μη σε ενδιαφέρει. Και όταν πια βρέθηκα στο πανεπιστήμιο και με τη ζωή, μου λέει, δεν το πιστεύω, βρήκες μια δουλειά που ήταν κομμένη και ραμμένη για σένα. Προσπάθησα να το κάνω αυτό. Δεν πήγα με το κεφάλι στον τουρβά να γίνω δημόσιος υπάλληλος. Αυτό θέλει κόπο, έκανα κόπο για να το κάνω αυτό. Ναι. Αλλά το έκανα. Πιστεύω ότι ο καθένας μπορεί να... Είναι απλό πράγμα αυτό, δεν είναι δύσκολο. Πιστεύετε ότι αυτή η ανατροπή της ζωής μας, αν δεν συμβεί σιγά σιγά από τα παιδικά μας χρόνια, μπορεί να έρθει και σε μεγάλη ηλικία? Αμέ. Και τι είναι το έναυσμα για να μας το κάνει? Εδώ υπάρχει ο νόμος φυσικής, η αντοχή των υλικών. Δηλαδή, ένα αντικείμενο δέχεται πίεση. Καταπονείται και ξαφνικά σπάζει. Πέφτει κάτω. Λοιπόν, πολύ θεαματικό το παράδειγμα. Σπάει. Μπορεί να είναι ένα τσακ αυτό που έχει προσθεθεί, αλλά έχει προσθεθεί σε όλη την προηγούμενη πίεση και ξαφνικά σπάει. Γι' αυτό έχουν γεμίσει και τα ψυχιατρία, όπως ξέρουμε. Διότι ξαφνικά σπάνε πάρα πολύ, αλλά σπάνε αδιέξοδα. Δεν σπάνε δημιουργικά. Όταν το αφήσουνε και χρονίσει το πρόβλημα, σπάνε αδιέξοδα. Το ζήτημα είναι να μην σπάσει αδιέξοδα. Το ζήτημα είναι να σπάσει σταυγό και να βγει από σκουλίκι πεταλούδα. Αυτό είναι το θέμα. Και πόσοι δεν είναι στα ψυχιατρία, αλλά είναι εκτός έπρεπε να ήταν. Ή έπρεπε να ήταν ή είναι δυστυχισμένοι απ' έξω. Ακριβώς. Είναι δυστυχισμένοι. Πώς βλέπετε τη ζωή έξω? Έξω από τα ψυχιατρία. Έξω από τα ψυχιατρία, ναι. Καλύτερη από μέσα. Καλύτερη. Νομίζω. Είναι καλύτερη. Τι να σας πω, δεν έχω θητεύσει και τρελός. Ναι. Κοντά είμαι βέβαια. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να είναι και μια απελευθέρωση αν τρελαθείς. Δηλαδή, τα έχετε προσέξει ότι τρελοί δεν έχουν ηλικία. Ούτε αρρωσταίνουν επίσης. Δεν αρρωσταίνουν. Όταν έχουν κάνει το άλμα αυτό, βέβαια. Τέρμα οι ασθένειες σωματικές. Λοιπόν, εγώ δεν το ήξερα. Μου το είπε ένας φίλος μου ψυχίατρος ότι αρρωσταίνουν πάρα πολύ δύσκολα οι ψυχασθενείς. Γιατί δεν έχουν ίσως όλα αυτά τα άγχη τα δικά μας. Ακριβώς. Ναι. Αυτή είναι εσωτερική πάλι, η οποία σε σκοτώνει και σε γερνάει και σε τσακίζει. Έχουν πια φύγει.
Οπότε θα είναι και μια είδος ανακούφισης μακριά από εμάς αυτή η ανακούφιση. Στην περίπτωση της Νάντιας είναι ένας περιθωριακός νεαρός και λίγο φευγάτος εκτός από περιθωριακός, ο οποίος της κάνει αυτό το μπαμ στην προκαθορισμένη της ζωή. Πόσο μπορεί να παίξει ρόλο η παρουσία ενός άλλου ανθρώπου στη ζωή μας? Εγώ πιστεύω σε αυτό και μάλιστα συχνά προσπαθώ να τον παίξω αυτό το ρόλο στις ζωές των ανθρώπων. Ναι. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ, με τριγκάρει. Ωραίο. Δηλαδή να είμαι ο Βαλές, ο οποίος θα εμφανιστεί τη σωστή στιγμή και θα φέρει μια στροφή στη ζωή κάποιου. Βέβαια αυτό θα γίνει πάντα, γίνεται πάντα, ή δέχομαι τέτοια ερεθίσματα. Ξετρελαίνομαι να συναντάω ανθρώπους που θα παίξουν αυτό το ρόλο σε μένα. Υπάρχουν αρκετοί τέτοιοι άνθρωποι? Αν έχεις μάτια να τους δεις, βέβαια υπάρχουν. Βέβαια πρέπει να πούμε εδώ ότι ακούς μόνο ό,τι είναι μέσα σου. Όλα τα άλλα περνάνε έτσι. Ακούς και βλέπεις ότι είσαι έτοιμος, δηλαδή ότι υπάρχει σπόρος μέσα σου γι' αυτό. Ή ότι θέλεις να ακούσεις. Που είναι το ίδιο. Ναι. Ό,τι είναι ξένο δεν τα ακούς. Άρα δηλαδή πρέπει να περιμένεις τον άνθρωπο κλειδί για να έρθει. Αλλιώς μπορεί να περάσει μπροστά σου και ποτέ να μην τον δεις. Η Νάντια τον είδε γιατί τον περίμενε τον άνθρωπο κλειδί. Ασφικτιούσε. Ακριβώς. Έψαχνε το μαχαίρι που θα χάραζε το αυγό της, ας πούμε, για να βγει έξω από αυτό. Και φυσικά το βρήκε. Γιατί ό,τι ψάχνουμε, το βρίσκουμε. Όλο το βιβλίο της Νάντιας εκτελήσεται μέσα σε αυτή τη βιομηχανία της ομορφιάς. Ανάμεσα στην Clarins, στον Dior, στη Lancôme, στη Lancaster κτλ. Είναι μια αιμονή σας. Είναι μια από τις μεγαλύτερες αιμονές μου, που στην πραγματικότητα έχει πολλά περισσότερα παρακλάδια, γιατί η βάση της αιμονής είναι αυτό το φαίνεστε, η μανία με το φαίνεστε. Ξεκινάει κανείς από την πολιτική και φτάνει παντού. Δηλαδή, βλέπετε τώρα, το πρόβλημά τους δεν είναι, ας πούμε, ότι δεν θα παίρνουμε σύνταξη σε λίγα χρόνια, είναι ότι επικοινωνιακά δεν πασαρίστηκε σωστά. Το πρόβλημα δεν είναι ότι οι νέοι που βγαίνουν αυτή τη στιγμή δεν θα έχουν δουλειά. Επικοινωνιακά δεν πέρασε. Δηλαδή βλέπεις ότι όλο το πρόβλημα της κυβέρνησης, κάθε κυβέρνησης, είναι επικοινωνιακά πώς θα το φέρει στον κόσμο. Όχι τι θα φέρει στον κόσμο. Εμείς οι ίδιοι να φαινόμαστε απ' έξω καταπληκτικοί, μέσα σαπίζουμε, κανένα πρόβλημα σε αυτό. Η πρόσωψη μετράει. Λοιπόν, όλο αυτό το πράγμα με αρρωσταίνει και βγαίνει σε όλες τις δουλειές μου. Δηλαδή, Νάντια είναι αυτό. Είναι αυτό. Η πεντανόστιμη, το θεατρικό μας, είναι ακριβώς αυτό. Δηλαδή λέει σε κάποιο σημείο ότι ο άνθρωπος, λέει μία αδερφή, ότι ο άνθρωπος δεν έρχεται να πάει, ο σημερινός δεν έρχεται να φάει στο ένα καλό εστιατόριο, να πληρώσει έρχεται. Αν να δείξει ότι μπορεί να πληρώσει. Δεν το ευχαριστιέται. Οπότε του χρεώσατε τη γίδα μόνο 300 ευρώ, έσχος, γι' αυτό δεν του αρέσει. Εσάς, κυρία Διβάνη, δεν σας απασχολεί η εμφάνισή σας? Με απασχολεί η εμφάνισή μου, θέλω να είμαι ωραία, θέλω να βλέπω ωραίους ανθρώπους, αλλά πραγματικά ποτέ, δόξα τω Θεώ, δεν είχα καμία αιμονή με την εμφάνισή μου. Δηλαδή, στην πραγματικότητα ήξερα ότι είναι η πιο επισφαλής μετοχή η ομορφιά και οι γυναίκες είναι παγιδευμένες ακριβώς σε αυτό. Γι' αυτό έχουν αυτό το κυνήγι με το χρόνο. Αν απελευθερωθείς από αυτό, ξαφνικά είσαι ο πιο τυχερός άνθρωπος στον κόσμο. Διότι εγώ διάλεξα δουλειές που μεγαλώνοντας γίνομαι καλύτερη. Όχι μεγαλώνοντας να γίνομαι χειρότερη. Δεν τη διαλέξατε αυτή τη δουλειά απόλυτα? Δηλαδή, ποια δουλειά θα ήταν αυτή που θα έπρεπε? Εννοώ το πανεπιστήμιο. Ναι, γίνομαι καλύτερη μεγαλώνοντας. Φυσικά. Αλλά δηλαδή αν ήμουν μανεκέν, θα ήμουν για τα σκουπίδια αυτή τη στιγμή. Ενώ τώρα είμαι στην καλύτερη μου ώρα. Καταλαβαίνετε τι σημασία έχει αυτό? Είναι που θα επενδύσεις. Εγώ επένδυσα στην κεφάλα μου. Άλλος επενδύει στην πρόσωψη. Και πώς εξασκείτε το μυαλό σας? Το μυαλό, πώς εξασκείτε το μυαλό σας? Όπως όλα. Ό,τι δεν το ενεργοποιείς, χάνεται. Το έχω σε φουλ τις μηχανές. Συνέχεια είσαστε με φουλ τις μηχανές? Ξέρετε τώρα. Ναι. Ναι. Αμαξοστοιχεία Θέατρο Το Τρένο στο Ρουφ. Πρόβα πεντανόστιμη, 10 Δεκάτου 2007, Σωτήριο Νέτος. Είστε καλά? Καλά. Είστε καλά? Τα παιδιά καλά? Καλό παιδί να είναι. Ακούστε, κυρία μου, κύριε. Ότι είστε, τέλος πάντων. Τι είστε? Τι είναι?
Μην κάνετε έτσι. Η αείμνηστος μαμά μας δίδαξε να μην κάνουμε διακρίσεις ανθρώπου από άνθρωπο. Βεβαίως η Μωμό κατέτασε ελαχίστους τους ανθρώπους. Φτωχαδερά και λυπή πλεμπαρία θεωρούντος η ζώα. Ζω! Ζωή! Όλοι θα ζήσουμε! Ας μου πει ένας χριστιανός αν υπάρχει φως λογική στο τούνελ αυτού του διαλόγου. Και από πού είστε? Από τον Άρη είναι, δεν το βλέπεις, UFO! Ναι. UFO! UFO! Είσαι UFO! Μη μου πεις, ούφο είναι! Ωραία, να ζευγαρώσετε να βγάλετε κιουφάκια. Καλέ, τι να ζευγαρώσουμε? Κορίτσι είναι, δεν το βλέπεις? Κορίτσι δεν είστε? Κορίτσι. Αγόρι. Γερόλανε και ό,τι να είναι. Και... δεν πειράζει. Αυτό το λύνουμε αργότερα. Τι να λύσουμε, δεν το βλέπεις αυτόματα σου δουλεύει. Δουλεύει! Δουλειά! Έχασα δουλειά! Ψάχνω δουλειά! Θέλετε να κάνω καμιά δουλειά, Να το, πες το παιδάκι μου. Ήρθες για την αγγελία. Ψάχνεις δουλειά. Ψάχνεις! Ψαχνώ! Άκουσε τι ακούω. Δεν λέει ψάχνω. Ψαχνού. Γαλλική προφοράκι. Έχετε προϋπηρεσία στη Γαλλία, Γαλλία. Αγγλία. Γαλλία. Γερμανία. Ιταλία. Ολλανδία. Λαπωνία. Ιαπωνία. Λαπωνία. Μιλούσαμε πριν για την ανατροπή που μπορεί να έρθει στη ζωή μας και τη βλέπαμε την ανατροπή τη θετική. Μπορεί όμως να υπάρξει και μια αρνητική ανατροπή της ζωής μας. Βέβαια. Μια ματέωση που να γίνει Βέβαια. από ένα σημείο και μετά. Έχει ματέωση, το ίδιο είναι. Δηλαδή φοβάμαι θα ακουστώ λίγο ζεν αυτή τη στιγμή. Αλλά όλα αυτά τα πράγματα είναι, στην πραγματικότητα δεν υπάρχουν. Είναι ο τρόπος που θα τα διαχειριστείς. Δηλαδή, θα σας πω ένα θάνατο. Δεν υπάρχει χειρότερο από ένα θάνατο, μια απώλεια. Λοιπόν, αυτός ο θάνατος μπορεί να εμπλουτίσει τη σχέση σου και με το άτομο που χάθηκε και με τον εαυτό σου τον ίδιο. Επίσης μπορεί να σε λιώσει. Το τι θα γίνει, πώς θα αντιμετωπίσεις τα χτυπήματα ή τα χάδια ή τα χαστούκια που σου έρχονται στη ζωή, από σένα εξαρτάται και πάλι. Οπότε Πέρα δεν μου από κάνει τους... εντύπωση δηλαδή. Ναι, ότι περιμένετε και αυτό ότι είναι Βέβαια, μέσα στη εννοείται, ζωή. Και η εννοείται. ματέωση κάποια στιγμή, κάποιου ονείρου, κάποιου... Η αλήθεια είναι ότι ανήκουν στους τυχερούς ανθρώπους, νομίζω όλοι οι δημιουργοί ανήκουν στους τυχερούς ανθρώπους, γιατί μετατρέπουν τις απώλειές τους σε πολύτιμο, στη δημιουργία. Όλοι το κάνουμε αυτό. Δηλαδή είναι πρίκα οι απώλειές μας. Πάντα βγαίνει κάτι από αυτές. Εσείς πάντα, κυρία Διβάνη, όταν γράφετε ένα βιβλίο, έχετε κάτι που θέλετε να περάσετε στους αναγνώστες? Φοβάμαι πως ναι. Το έχω αυτό το ρημάδι το ελάττωμα. Διότι είναι Της καθηγήτριας είναι αυτό? Ναι, είμαι Ή της... εκγενετής καθηγήτρια. Το καθηγητηλίκι είναι εγγενές. Είχα διαβάσει σε μια συνέντευξή σας που λέγατε ότι και ανέκαθεν ήσασταν συγγραφέα. Ναι, και η καθηγήτρια το ίδιο. Και καθηγήτρια Ναι, το ίδιο. Το είχα αυτό. Δηλαδή, αν πιστεύω κάτι, θέλω να το μοιραστώ με τον άλλο, να του πω ρε παιδί μου, δεν το βλέπεις, είναι έτσι. Δεν μπορώ να καθίσω απαθής να τον βλέπω να χάνεται, ας πούμε, κατά τη γνώμη μου. Και ανθρώπους που δεν είναι οι αγαπημένοι μου, δεν είναι οι στενοί μου, δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Μέσα στο λεωφορείο, εγώ στείνω καυγάδες. Τι να σας πω. Τελευταία έστεισα προχθές. Βρίζανε κάτι αλαβανούς, μπήκα μέσα, γίναμε μαλλιά κουβάρια. Πράγμα που σημαίνει ότι είσαστε από τους λίγους που κυκλοφορείτε με λεωφορείο. Ναι, απολύτως με λεωφορείο. Αυτό Μετρό, είναι... ταξί, δεν οδηγώ. Αυτό είναι μια επιλογή σας για να έρχεστε πιο κοντά στον κόσμο, να παρατηρείτε? Με βοηθάει γι' αυτό, αλλά δεν είναι επιλογή μου γι' αυτό. Είναι επιλογή μου που σας έλεγα λιγότεροι μπελάδες. Το αυτοκίνητο Λιγότεροι έχει ένα... μπελάδες. Να πηγαίνεις κταίο, να παρκάρεις. Και το λεωφορείο όμως έχει ένα μπελά. Κανένα μπελά. Κάθεσαι μέσα, διαβάζεις το βιβλίο σου. Δεν έχεις καμιά έννοια αν έχει κυκλοφορία, αν θα παρκάρεις. Ευτυχώς η δουλειά μου βοηθάει, δεν έχω ωράρια. Οπότε... Παρατηρείτε τον κόσμο γύρω σας? Βέβαια, εννοείται. Στείνω αυτιά, στείνω μάτια, τα πάντα. Έχω γράψει πολύ πράγμα μέσα από το λεωφορείο. Πολύ. Και από το ταξί και από το μετρό, δηλαδή όλα αυτά είναι εμπλουτιστικά πράγματα. Πιο πολύ πιστεύετε ότι ξέρετε τις γυναίκες ή τους άντρες? Όλους τους ξέρω, γιατί οι πιο πολλοί φίλοι μου είναι άντρες. Γυναίκα είμαι εγώ και φίλες μου βεβαίως, και το ξέρω από πρώτο χέρι το πράγμα. Νομίζω όλους τους ξέρω. Μέσα στις Και τα παιδιά.
επίσης. Και τα παιδιά. Μέσα στις επιλογές της ζωής σας είναι να μην κάνετε κι εσείς ένα παιδί. Ναι. Γιατί δεν θέλετε να το δείτε στιλιζαρισμένο. Μα εσείς θα το μεγαλώνατε διαφορετικά. Ναι, αλλά μετά θα με έβριζε το έρμο και θα είχε δίκιο. Οπότε για να μην με βρίζει, επειδή το είχα σίγουρο ότι θα με βρίζει, γιατί με τη ζωή που κάνω θα με έβριζε, δεν υπάρχει περίπτωση. Το παιδί θέλει σταθερότητα, το παιδί θέλει. Σου απαγορεύει ούτε να φτωχύνεις, δεν μπορείς, ούτε να πάτεις κατάθλιψη, δεν μπορείς, ούτε να ερωτευτείς φόδωρα και να αφήσεις τον μπαμπά του, δεν μπορείς, ούτε να αποφασίσεις να ταξιδέψεις στη Νέα Υόρκη για 6 μήνες, δεν μπορείς. Το παιδί θέλει σταθερότητα. Εγώ είμαι η κόλαση, θα ήμουν για αυτό το παιδάκι. Εκτός αν αλλάζατε, αλλά δεν θέλετε να αλλάξετε. Όχι. Φτάνουμε στο άλλο σημείο. Ναι. Νομίζω υπάρχουν αρκετά παιδιά στον κόσμο, δεν χρειαζόταν και δικό μου. Ναι, μου το είχατε πει και μου είχε κάνει εντύπωση ότι είναι της απολύτω επιλογής σας και να μην παντρευτείτε και να μην. Αν δεν κάνεις παιδί, γιατί να παντρευτείς πλέον, είναι βλακεία. Και δεν πιστεύετε και στη μονογαμία, όπως έχω διαβάσει σε συνεντεύξεις σας? Πώς να το πω αυτό. Πιστεύω στη μονογαμία, αλλά όχι όσο όλη τη ζωή. Ναι, όσο διαρκεί. Ναι, αυτό είναι ένα ψεύδος, δηλαδή δεν υπάρχει για μια ζωή. Μπορεί να υπάρχει. Πώς βλέπετε τα ζευγάρια? Μην αγριεύεστε, μπορεί να υπάρχει. Ελπίζουμε να υπάρχει. Πώς βλέπετε τα ζευγάρια, τις σχέσεις των ζευγαριών, έτσι σαν παρατηρητής που είσαστε της ζωής? Ως μέλος ζευγαριού ή ως παρατηρητής? Όχι ως μέλος, ως παρατηρητής. Ως παρατηρητή. Ναι. Τα βλέπω λίγο ταραγμένα με την καλή και την κακή έννοια. Γιατί όλοι τώρα περνάμε με μια μεταβατική φάση, όπου τα παλιά δεν ισχύουν, τα καινούργια δεν έχουν εγκαθιδρυθεί και ζούμε την πιο ταραγμένη, αλλά και γι' αυτό την πιο ενδιαφέρουσα εποχή, όπου όλα τα μοντέλα παίζουν. Όλα τα σχήματα παίζουν, η οικογένεια είναι λίγο πιο ανοιχτή, τα ζευγάρια είναι πιο ανοιχτά, αλλά είναι πιο κλειστά. Δηλαδή, μπορείς να διαλέξεις στην εποχή μας απολύτως τον τρόπο που σου κάνει εσένα και να είναι και αποδεκτός από την κοινωνία. Φυσικά όχι αν ζεις στην Άνω Μαγουλίτσα. Μιλάμε για τα αστικά κέντρα. Στα αστικά κέντρα μπορεί καθένας να κάνει ό,τι θέλει. Νομίζω. Και αυτό είναι ευτυχή συγκυρία για μας. Εσείς γεννηθήκατε στο Βόλο και ήρθατε 18 χρονών. Θα μπορούσατε να εξακολουθήσετε να ζείτε στο Βόλο? Ποιος ξέρει. Τώρα πια όχι. Τώρα πια όχι. Αλλά αν είχα μείνει στο Βόλο, Βόλος ήταν μια πολύ ιδιόρυθμη πόλη. Δεν είναι ακριβώς επαρχία. Ήταν πολύ κοσμοπολίτικη. Δηλαδή, εγώ μεγάλωσα με πολύ κοσμοπολίτικο τρόπο. Αντίθεση με παιδιά που είδα από άλλες πόλεις όταν ήρθα στην Αθήνα, που ήταν έτσι, είχαν πολύ πιο επαρχιώτικο πνεύμα. Αλλά τώρα θα σας γελάσω, έχουν περάσει πολλά χρόνια από τότε που έφυγα. Δεν ξέρω πια. Ο Βόλος για μένα είναι ο Βόλος των παιδικών μου χρόνων. Δεν έχει αλλάξει από τότε. Οι αναμνήσεις σας είναι... Όταν τον επισκέπτομαι, επειδή είναι για λίγο, πάω στο σπίτι των γονιών μου, περνάω από το δημοτικό σχολείο μου, το γυμνάσιο, το λύκειο, και είναι σαν να έχω το ένα πόδι στο τότε και το ένα πόδι στο τώρα. Δεν είμαι κανονικός άνθρωπος. Επομένως δεν βλέπω το σημερινό Βόλο. Δεν έχω απάντηση. Υπάρχουν στη ζωή μας αυτά όλα τα πρέπει. Υπάρχουν. Και σε εσάς κάποια πρέπει. Βέβαια. Θα υπάρχουν. Δεν γίνεται. Και υπάρχουν και τα θέλω. Πώς μπορείτε και ξεχωρίζετε το ένα από το άλλο? Γιατί έχω αφήσει λίγες αντιφάσεις ανάμεσα στο πρέπει και το θέλω. Δηλαδή σχεδόν τα περισσότερα πρέπει μου τα έχω διαλέξει. Τα θέλω? Τα περισσότερα πρέπει μου είναι θέλω, δηλαδή. Τα περισσότερα πρέπει σας είναι θέλω. Είναι πολύ λίγα τα πρέπει που δεν είναι θέλω. Είναι, ξέρω εγώ, πρέπει να πάω στο γιατρό. Κάτι τέτοια. Αλλά είναι λίγα. Πέστε μου κάτι, κυρία Διβάνη. Γιατί στα περισσότερα βιβλία σας υπάρχει έτσι ένα θεατρικό υπόβαθρο, να το πούμε, στυλ, να το πούμε? Το θέατρο μπήκε στη ζωή σας τελευταία. Όχι, δεν έχει μπει τελευταία. Δεν έχει μπει τελευταία. Όχι. Εγώ έχω κάνει μαθήματα θεάτρου όταν έκανα το διδακτορικό μου. Ήμουν μια σοβαρή φοιτήτρια μεταπτυχιακού επίπεδου και δούλευα λοιπόν στην Ελληνοαμερικάνικη Ένωση που είχε ωραία βιβλιοθήκη. Και μια μέρα είδα μια αγγελία στο ασανσέρ που έλεγε ο Κόνραντ Γιουρ, καλή του ώρα, δεν ξέρω που είναι τώρα, που ήταν ένας καθηγητής στο Actors Studio. Είναι στην Ελλάδα και παραδίδει μαθήματα θεάτρου σε ηθοποιούς και κάθε ενδιαφερόμενο κατά το σύστημα Στανισλάβσκι. Εγώ γενικά είμαι ο κάθε ενδιαφερόμενος για όλα τα πράγματα. Λέω, τι είναι αυτό, να πάω να το δούμε λιγουλάκι αυτό. Χωρίς να έχω βεβαίως καμία απολύτως πρόθεση, εννοείται να γίνω ηθοποιός ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά θέλατε και αυτό. Να δω τι είναι αυτό το πραγματάκι. Πηγαίνω λοιπόν το βράδυ που είχε το μάθημα, βλέπω διάφοροι ηθοποιοί, ήταν από τον Γκουν, από εδώ, από εκεί. Εγώ και ένας φίλος συγγραφέας, ο Νίκος ο Παναγιωτόπουλος, και αυτός ήταν ο κάθε ενδιαφερόμενος και είχε έρθει να δει τι είναι αυτό.
Λοιπόν, καθίσαμε και οι δυο εκεί. Επί 1 χρόνο και εγώ 2 εκείνος. Λοιπόν, άφησα το διδακτορικό μου τελείως και με κυνηγούσε ο καθηγητής μου και μου έλεγε, παιδί μου, σύνελθε, θα γίνεις μπουλουξού στο τέλος. Χρόνια μετά αυτό μου φάνηκε τόσο χρήσιμο και αν με ρωτούσε κάποιος γιατί πας, θα του λέω δεν ξέρω, θέλω να μείνω όμως, θέλω να το κάνω αυτό το πράγμα. Όπως τώρα ζωγραφίζετε. Όπως τώρα ζωγραφίζετε. Ναι, όλα θέλετε να τα γνωρίσετε. Όλα θέλω να τα κάνω, ναι. Θέλω να χώσω τη μούρη μου σε όλα τα πράγματα. Και σας κάθονται και όλα. Τι μου κάθονται? Δεν μου κάθονται. Τα δοκιμάζω. Τι ονειρεύεστε? Τα όνειρά σου μην τα λες, γιατί μια μέρα κρύα. Ξέρετε, τα έχει πει ο Σαββόπουλος. Ναι. Δεν μπορώ να πω. Δεν μπορείτε. Πολλά όμως. Ονειρεύεστε όμως. Όλη την ώρα. Κάπου μέσα πάλι στο βιβλίο στην Άντια, ο νεαρός αυτός ο περιθωριακός που φέρνει την ανατροπή λέει ότι η ελπίδα είναι απάτη. Είναι μια φράση που μου έκατσε πάρα πολύ περίεργα. Είναι απάτη. Η ελπίδα είναι απάτη. Είναι. Γιατί? Υπό ποια έννοια το Άρα και τα όνειρα είναι απάτη. Όχι, λοιπόν δεν είναι το ίδιο. Υπάρχει μια λεπτή διάκριση εδώ. Για πέστε μου. Θα σας πω το εξής. Ας πούμε ότι κάποιος άνθρωπος είναι καταδικασμένος σε θάνατο. Έτσι, έχει καρκίνο στο τελευταίο στάδιο και θα πεθάνει. Αν αυτός ο άνθρωπος ελπίζει ότι θα ζήσει μάταια, γιατί μέσα του ξέρει ότι δεν πρόκειται να ζήσει, τότε χάνει και την ευκαιρία να ζήσει αυθεντικά τους λίγους μήνες που του έχουν μείνει. Γι' αυτό λέω ότι είναι απάτη η ελπίδα. Δεν σε αφήνει να προχωρήσεις αυτή η ελπίδα η μάταιη. Ή όταν είσαι κολλημένος, ας πούμε, με έναν έρωτα ο οποίος δεν. Βλέπεις ότι ο άλλος δεν ανταποκρίνεται, ρε παιδί μου, τι θέλεις? Ξεπέρνα το, προχώρα. Η ζωή είναι μπροστά. Γι' αυτό λέω ότι η ελπίδα είναι απάτη. Σε κολλάει σε πράγματα, δεν σε αφήνει να προχωρήσεις η ελπίδα. Η τέτοια ελπίδα. Τώρα τα όνειρα είναι κάτι πολύ πιο ασαφές και ανοιχτό προς το μέλλον. Αυτή τη διαφοροποίηση κάνω. Λέω ελπίδα, δεν λέω γενικά η ελπίδα. Αλλά η ελπίδα για κάτι που είναι σχεδόν ματαιοπονία. Που το ξέρεις. Γιατί ο κάθε άνθρωπος μέσα του ξέρει τα πάντα. Όλα τα ξέρουμε. Αν επιτρέψουμε στον εαυτό μας να δει. Και συνήθως ελπίζουμε για αυτά τα οποία ξέρουμε ότι ακριβώς δεν μπορούν να αλλάξουν. Ακριβώς. Ή ελπίζω, ας πούμε, ότι θα γίνω πλούσιος. Και κάθομαι και κάνω μεροκάματα, σκάβω. Κάνω οικονομίες. Δεν πίνω ένα καφέ έξω σε ένα καφενείο. Άστο βρε φίλε. Δεν θα γίνεις πλούσιος. Κάποιοι γίνονται βέβαια. Κάποιοι γίνονται. Ναι, όχι όμως κάνοντας οικονομία ένα καπουτσίνο στο φλό καφέ. Αποκλείεται να γίνεις πλούσιος από αυτό. Γίνεσαι απλώς τσιφούτης. Γι' αυτό λέω, αυτή την ελπίδα λέω. Τη μάταιη ελπίδα. Την κολλημένη ελπίδα. Τα όνειρα είναι κάτι πολύ. Είναι σαν ανοιχτά παράθυρα. Τα όνειρα. Τα οποία μπορεί να φύγεις και να μην πραγματοποιηθούν, δεν έγινε τίποτα. Είσαι μαζί τους. Μου λέγατε πριν ξεκινήσουμε κάτι που σας λέω, μην μου το πείτε, θέλω να μου το πείτε μετά. Ότι εσείς είσαστε αντίθετοι σε αυτό που είπε ο Κοέλο, ότι όταν θέλεις πολύ κάτι, όλος ο κόσμος συνομωτεί για να το επιτύχεις. Εσείς είσαστε το εντελώς αντίθετο. Ναι, εγώ πιστεύω ότι όταν θέλεις με μανία κάτι, ας πούμε θέλεις με μανία τη δόξα, με μανία όμως, τη δόξα, χωρίς αυτή δεν μπορείς να ζήσεις. Λοιπόν, ποτέ δεν θα την αποκτήσεις. Το πιστεύω ακραδάντως αυτό. Για όποιο πράγμα είσαι χαλαρός, το θες, το εύχεσαι για τον εαυτό σου. Αλλά όχι και δεν σε νοιάζει άμα δεν γίνει, αυτό μπορεί να γίνει. Εγώ το έχω δει πάντως. Τίποτα στη ζωή μου δεν επεδίωξα με λύσα. Πάντα δούλευα με όρεξη, με ενθουσιασμό μικρού παιδιού. Αυτά. Μετά το πράγμα πήγαινε μόνο του. Εγώ δεν επιδίωξα απολύτως τίποτα. Τι είναι αυτό που σας χαρακτηρίζει? Αν ένα πράγμα. Νομίζω η ζωντάνια. Είμαι πάντα ορεξάτη. Θέλω να κάνω πράγματα. Είμαι με μια φυσική περιέργεια. Συνεχώς και όρεξη. Με το χρόνο δεν αλλάζετε? Μπα. Αυτό δεν μου έχει αλλάξει καθόλου. Τίποτα, δηλαδή είσαστε όπως όταν ήσασταν 20 χρονών? Η όρεξη μου, ναι. Σας φοβίζει ο χρόνος, μήπως σας στερήσει αυτό το ενδιαφέρον που έχετε για όλα? Νομίζω ότι θα πεθάνω έτσι. Δεν πιστεύω δηλαδή ότι. Νομίζω ότι είναι χαρακτηριστικό του ανθρώπου, δεν είχα κάνει με την ηλικία. Νομίζω ότι θα πεθάνω έτσι. Ας πούμε, η Διδό Σωτηρίου ήταν μια τέτοια περίπτωση. Ήταν φιλοπερίεργη και
Ήταν μέσα στα όλα. Ήταν 100 ετών και φώναζε στις φίλες της. Είχαν κάνει ζουρφίξ και μαζευόταν και μαγειρεύανε και κάνανε πλάκα και λέγανε για τα βιβλία που διαβάσανε. Το είχαν βάλει κάτω. Και βλέπεις ανθρώπους που είναι 70 χρονών και είναι τελειωμένοι. Πιστεύετε ότι οι άνθρωποι που ασχολούνται με τις τέχνες είναι κάπως πιο προωθημένοι σε αυτή την περιέργεια, σε αυτά τα ενδιαφέροντα? Είναι πιο τυχεροί. Γιατί είναι αλήθεια ότι η ζωή μας συγχωρεί εμάς πολύ περισσότερα πράγματα. Μας βάζει βέβαια και τη ρετσινιά ότι είναι λίγο γεια σου, αλλά μας συγχωρούν πολλά. Λένε καλλιτέχνης, δημιουργούν. Τι να πεις. Δίνουν μια κατανόηση. Ενώ αν είναι διευθυντής τράπεζας και ξυπνάει, ξέρω εγώ, 12 η ώρα, δεν είναι καλό για αυτόν. Εγώ θυμάμαι ότι είχα κάποτε μια κυρία που καθάριζε το σπίτι μου και της είχα πει ότι εγώ στο πανεπιστήμιο δεν έχω ωράριο, συγγραφέας είμαι, δεν έχω ωράριο. Εκείνη όμως αισθανόταν την ανάγκη να με δικαιολογήσει. Και όταν έπαιρνε τηλέφωνο κάποιος έλεγε κυρία Διβάνη, έγινε στο πανεπιστήμιο. Έλεγα, γιατί λες ψέματα? Μα να κοιμόσαι τέτοια ώρα. Δηλαδή δεν είναι φυσιολογικά πράγματα αυτά για τον καθένα. Σε εμάς συγχωρούνται όμως. Οπότε είμαστε πιο τυχεροί, αυτό είναι. Και είναι άλλη μια πολυτέλεια που έχετε λόγω του επαγγέλματος που κάνετε. Απολύτως. Επανέρχομαι πίσω. Ένα βιβλίο λέει για τους μυστικούς κήπους που έφνης ανθίζουν εντός μας. Ποιος δεν θέλει να ανθίσουν εντός του οι κήποι? Πολλοί. Δεν θέλουνε? Πάρα πολύ. Γιατί αυτοί οι κήποι, ξέρετε, βγάζουν και δηλητηριώδη φυτά. Μανιτάρια. Έτσι, παραισθησιογόνα, που μπορεί να σε οδηγήσουν στον τάφο, μπορεί να σε οδηγήσουν στην έκσταση. Όλα παίζουν όταν ανθίσει ένας μυστικός κήπος. Ενώ ο φανερός θα βγάλει κανένα μαρούλι, καμιά ντοματίτσα, κανένα γκουράκι, αυτά. Ο μυστικός κήπος όμως έχει περίεργα φυτά και πολλοί δεν θέλουν να αντιμετωπίσουν περίεργα φυτά. Φοβόνται? Βέβαια. Άρα πρέπει να είμαστε έτοιμοι, ανοιχτοί. Σαν έτοιμοι από καιρό. Σαν για έτοιμοι το μυστικό από κήπο. καιρό. Αλλιώς θα κλείσει ο μυστικός κήπος και θα μείνεις απ' έξω από αυτόν. Θέλει μαγιά ο μυστικός κήπος. Αυτή η μαγιά έχει κόστος? Φυσικά. Όλα τα ωραία πράγματα έχουν κόστος. Δεν υπάρχει δωρεάν. Και αυτό το λέω κάπου, δεν το έχετε σημειώσει. Δεν υπάρχει τίποτα πιο ακριβό από το δωρεάν. Το πιστεύω απολύτως. Όταν κάποιος σου λέει, σου προσφέρω αυτό, άστο. Θα το πληρώσεις πολύ ακριβά. Εσείς τι κόστος έχετε πληρώσει για αυτές τις επιλογές που έχετε κάνει στη ζωή σας? Δεν νομίζω ότι μπορώ να το αποτιμήσω ακριβώς. Αλλά μην νομίζετε ότι όταν ζεις έξω από την όρμα το κάνεις δωρεάν. Δεν είναι εύκολο. Δηλαδή να πείσεις τον περίγυρό σου που δεν είναι φρικιά, είναι κανονικοί άνθρωποι, μικροαστοί, μεσοαστοί, ξέρετε ότι οι επιλογές σου είναι κανονικές, δεν είσαι ένα περίεργο. Να πείσω δηλαδή εγώ τη μητέρα μου, τις θείες μου και τους εκάστοτε καλούς μου ότι δεν είναι αυτοί που φταίνε που εγώ δεν θέλω να παντρευτώ και να κάνω παιδιά, αλλά είναι ένα δικό μου θέμα. Δεν είναι εύκολα πράγματα αυτά. Ακούγονται εύκολα και χαριτωμένα, δεν είναι. Όχι, δεν είναι καθόλου εύκολα. Μπαίνει ως πόρος αμφιβολίας των άλλων. Σου λέει τι γίνεται εδώ πέρα. Τι σημαίνει αυτό. Γι' αυτό είχατε πει σε μια συνέντευξή σας ότι η ζωή θέλει και λίγο σκηνοθεσία. Γενικά πιστεύω ότι η ζωή θέλει. Όλα θέλει. Όλο θέλει σκηνοθεσία. Πρέπει να το σκηνοθετούμε. Αλλιώς είναι βαρετό. Πρέπει να το σκηνοθετούμε. Δηλαδή να ξημερώνει η μέρα και να λέμε τώρα τι θα γίνει εδώ. Τι έργο θα παίξουμε. Βέβαια, και να το φτιάχνουμε. Αμέ. Να το προωθούμε από εδώ, Βέβαια. να το κρατάμε από εκεί. Να το κάνουμε ζουμερό. Για να είναι ο κόσμος τόσο ωραίος ώστε να θέλει ο άλλος να ζήσει μέσα σε αυτόν. Κυρία Διβάνη, τελειώνετε ένα βιβλίο σας, το «Εργαζόμενο αγόρι», με μια φράση της Κικής Δημουλά που λέει ότι κανένα τέλος δεν έρχεται με άδεια χέρια. Σωστά. Νομίζω και αυτή η συνέντευξή μας δεν τελείωσε με άδεια χέρια. Το πιστεύω απολύτως και το ελπίζω και ελπίζω να το θυμούνται όλοι αυτό όταν κλαίνε για ένα τέλος, να περιμένουν το δώρο που θα έχει αφήσει πίσω από την πόρτα αυτό το ίδιο τέλος.